πάμε να παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Αν το κερδίσεις εσύ, παίρνεις 50 ευρώ. Αν το κερδίσω εγώ, παίρνω εγώ 50 ευρώ. Ξέρεις το παιχνιδάκι με τα παλαμάρια που είναι? Ωραία, θέλεις να παίξουμε ένα τέτοιο παιχνιδάκι. Αν κερδίσω εγώ, μου δίνεις 50 ευρώ. Αν κερδίσεις εσύ, θα σου δώσω εγώ 50 ευρώ. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, τι γίνεται ακριβώς, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Αν παίξουν καλά, θα πάρουν τα λεφτά και θα τους γλύψω τα μουνάκια τους. Αν δεν παίξουν καλά, θα τους γαμίσω. Αν δεν παίξεις καλά, θα σε γαμίσω.